Οι αυξήσεις στις ζωοτροφές και τα καύσιμα έχουν μετακυλήσει στους καταναλωτές, καθώς το χριστουγεννιάτικο τραπέζι θα κοστίσει 30 με 40% ακριβότερα από την προηγούμενη χρονιά. Ο πρόεδρος Κρεοπολών Εύρου Ευστάθιος Ευσταθίου μίλησε στην κάμερα της Δέλτα Τηλεόρασης τόσο για τις αυξήσεις στα είδη κρεοπολίου, όσο και για την κίνηση της αγοράς μία ανάσα πριν τα Χριστούγεννα. Το πόσο θα μας κοστίσει είναι μια πολύ γενική ερώτηση. Αλλά θα έχει σίγουρα μια αύξηση της τάξης 30 με 40% από πέρυσι. Άρα σημαίνει ότι πάμε σε άλλους αριθμούς, αρκετά πιο μεγάλους από την περσινή μας χρονιά. Παρ' όλα αυτά όμως πάλι θα ψωνίσουν, θα βάλουν κάτι στο τραπέζι, δεν γίνεται διαφορετικά. Και έχουμε λύσεις για όλους. Η κίνηση στην αγορά που σημειώνεται αυτή τη στιγμή κυμαίνεται στα ίδια επίπεδα με την περσινή, αναφέρει ο κύριος Ευσταθίου και συμπληρώνει ότι παρά το κύμα ακρίβειας που σημειώνεται, ο κόσμος έχει ήδη αρχίσει να κάνει τις παραγγελίες του για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Πάει όπως και τις προηγούμενες χρονιές, παρόλο την δύσκολη κατάσταση που βιώνουμε αυτή τη στιγμή, δηλαδή έχουμε τρομερό κύμα ακρίβειας και αύξηση τιμών. Βέβαια, φροντίσαμε, κρατήσαμε σαν παραδοσιακά κρεοπολία που συζητά και με συναδέλφους, κρατήσαμε αρκετά καλά τις τιμές. Και φαίνεται δηλαδή σε σύγκριση με τις μεγάλες αλυσίδες που είναι και στο καλάθι της νοικοκυράς, εμείς είμαστε πιο ανταγωνιστικοί. Ο κόσμος το καταλαβαίνει, το βλέπει, έχει ξεκινήσει ήδη να κάνει τις παραγγελίες του. Έρχεται να δει τα καινούργια προϊόντα που φτιάχνουμε εδώ στα καταστήματά μας. Και επιλέγει το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Οι εποχές που οι καταναλωτές προμηθευόταν μεγάλες ποσότητες σε κρέας για την περίοδο των εορτών έχει παρέλθει, αναφέρει ο κύριος Ευσταθίου και συμπληρώνει ότι τώρα οι καταναλωτές κανονίζουν τις αγορές τους πιο συνετά. Οι καταναλωτές επιλέγουν για το γιορτινό τραπέζι το χοιρινό, όπου είναι και το πλέον παραδοσιακό γεύμα των Χριστουγέννων, καθώς επίσης και τις διάφορες προτάσεις των κρεοπολών που για τις γιορτινές αυτές μέρες επιστρατεύουν τις πιο λαχταριστές συνταγές και δημιουργούν για τους πελάτες του ιδιαίτερα χριστουγεννιάτικα εδέσματα. Ήδη την τελευταία δεκαετία έχουν σταματήσει να παίρνουν εκείνες τις υπερβολές που κάνανε παλαιότερα. Και πάμε πιο συνετά, σκεφτόμενοι ότι είναι δύο μέρες ουσιαστικά και τι έχουμε να φάμε για δύο μέρες, αυτό θα ψωνίσουμε. Έχουμε και την επόμενη εβδομάδα. Και είναι πολύ σωστό αυτό, γιατί παλιά δίναμε ένα μεγάλο όγκο κρεάτων μέσα στις γιορτές και δεν δουλεύαμε μετά για ένα μήνα. Οπότε, νομίζω ότι θα κινηθεί και έτσι και φέτος. Τι επιλέγουν οι καταναλωτές για να βάλουν στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι? Τα Χριστούγεννα είναι η γιορτή του χοιρινού, έτσι θα την ονομάσω. Έχει να κάνει ό,τι έχει με το κομμάτι χοιρινό, από μπριζόλες, τηγανιές, ψητό στο φούρνο. Από εκεί και πέρα προσφέρουμε και άλλες λύσεις εμείς, με διάφορα παρασκευάσματα που φτιάχνουμε. Είναι η μπάμπο, η παραδοσιακή. Κάποια σπίτια φτιάχνουν και το λαχανάτολμά τους. Και διάφορα άλλα προϊόντα τα οποία προσφέρει ένα παραδοσιακό κρεοπολείο. Εμείς κάνουμε προσφορά και τα πελάτες κρίνουν αν θα το πάρουν ή όχι. Οι καταναλωτές υποστηρίζουν πως για τις μέρες των Χριστουγέννων, παρόλη την ακρίβεια, θα επιλέξουν αυτό που θέλουν να καταναλώσουν και αυτό που θα τους κάνει να περάσουν όμορφα με τους αγαπημένους τους. Να έχουμε υγεία, πρώτα απ' όλα υγεία. Τα άλλα όλα έρχονται. Σαν την υγεία δεν υπάρχει. Φέτος το χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας θα είναι λίγο πιο φιδωλό από τις προηγούμενες χρόνια. Όπως θέλεις το πας. Τι ακριβό και τι φθηνό. Ό,τι είναι, άμα είναι να θέλεις να το πάρεις, να το φας, θα το πάρεις. Πώς φαίνονται οι τιμές? Οι τιμές, να σου πω, τώρα βγήκα, είμαι εδώ πελάτησα του Ευσταθίου, παίρνω και ούτε ρωτάω πόσο έχει το ένα, πόσο έχει το άλλο, αφού θέλω να το πάω. Πληρώνω και φεύγω και θέλω, έχω τις εγγονές, 5 εγγονές, 1 εγγονό, 6 εγγόνια. Θα έρθουν, θα τους κάνουν το τραπέζι, από εκεί και πέρα θα το πάρεις. Θα προτιμήσετε για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι? Χριστουγεννιάτικο τραπέζι, τώρα τι θα πούν τα παιδιά, πού θα πάνε, αν θα θέλουν να έρθουν στη γιαγιά, θα έρθουν όλοι μαζί. Τι θα προτιμήσετε να κάνετε γαλοπούλα, την παραδοσιακή, την μπάμπο, τη δική μας? Όχι, μπάμπο δεν κάνω, δεν την τρώει ο σύζυγος, ούτε τα παιδιά, τη γαλοπούλα, κατσικάκι, αυτά.